τους σε τούτο τον έρημο και απάτητο σκηθικό γκρεμό. Ήφεστε επί το Άργον να εκτελέσεις πιστά τις προσταγές του πατέρα σου και αυτόν τον αντάρτη να αλυσοδέσεις πάνω στην κόψη του βάραθρου ματσάλινα και ασύντριφτα δεσμά. Δεν σε εξοργίζει που έκλεψε τη θεϊκή σου τέχνη, τη λαμπερή φλόγα της πολύτιμης φωτιάς και πήγε και τη χαράμισε για τους θνητούς? Γι' αυτή του την τρομερή αποκοπιά σκληρά πρέπει να τον τιμωρήσουν οι θεοί μέχρι να στερέψουν τα φιλάνθρωπά του αισθήματα και να υποταχθεί στην εξουσία του Δία. Κράτος και βία, τελειώσατε τη δουλειά που σας όρισε ο Δίας και λέω να φύγετε πια. Θα μείνω εγώ κι ας μην αντέχω έτσι βάναυσα να καρφώσω πάνω σε τούτο το αιμοδαρμένο φαράγγι, συγγενή Θεό. Ανάγκη όμως να βρω τη δύναμη. Παράτολμο να ψηφάς τον πατέρα. Περήφανο τέκνο της σοφής Θέμιδας, άθελά σου κι εσύ, χωρίς να θέλω κι εγώ, πρέπει η μαδιάρρηκτα δεσμά σε τούτο το φοβερό γκρεμό να σε καρφώσω, όπου ούτε φωνή θα ακούς, ούτε κι ανθρώπου πρόσωπο θα βλέπεις, μόνο θα ξεροψύνεσαι στου ήλιου τη φλογισμένη ανάσα. Με τι λαχτάρα θα προσμένεις τη δροσοφτέρουγη νύχτα να έρθει να σκεπάσει το φως. Κι αχ πάλι ο ήλιος ο περίλαμπρος την αυγινή πάχνη θα σκορπά. Παντοτινά το κακό θα σε τρώει, κανείς να σ' απαλλάξει δεν γεννήθηκε ακόμα. Να του ανθρωπισμού σου τα επίχειρα. Θεός εσύ, την οργή των θεών δεν λογάριασες και νοιάστηκες τους ανθρώπους πέρα από τα όρια. Γι' αυτές σου τις αποκοτιές, ολόρθος κι άυπνος τούτα τα φοβερά καταράκια τα φυλάς. Θα μου γκρίζεις κι ανώφελα τα δέρνεσαι, χωρίς να μπορείς ούτε στα γόνατα λίγο να πέσεις. Γιατί είναι αγύριστο του Δία το κεφάλι, μόνο κόμματος και τραχής ο κάθε νέος αφέντης. Τι κλαψουρίζεις κι άχρηστα λυπάσαι! Δεν μισείς το Θεό που όλοι οι θεοί μισούνε, αυτόν που άρπαξε το θεϊκό σου προνόμιο και το πέταξε στους θνητούς. Η συγγένεια και η φιλία είναι ιερές. Και θα παρακούσεις γι' αυτό τον πατέρα. Ανήκουστο! Τούτο δε σε τρομάζει περισσότερο. Φρασίδηλος ήσουν πάντα κι άσπλαχνος. Άχρηστη γι' αυτόν η συμπόνια. Κι εσύ για το τίποτα λυπάσαι. Τέτοιες ώρες πόσο συχαίνομαι την τέχνη μου. Γιατί τη συχαίνεσαι? Πιάσε τη βαριά και χτύπα! Παλούκωσέ τον επάνω στα βράχια! Δεν αργεί τούτη δουλειά. Τελειώνει! Άρα λοιπόν τα δυνατά σου! Χτύπα! Σφίγγε! Thank you.
το χέρι, πιάστηκε γερά. Δεν λέτε. Και τ' άλλο τώρα, κάρφωνε, να μάθει ο σοφός ότι μπροστά στο Δία είναι ένα τίποτα. Αυτός μονάχα δικαιούται να με κατηγορεί. Την ατσελένια σφήνα τώρα, χώς την με δύναμη στο στέρνο του. Πέρα για πέρα! Προμηθέα, πόσο πονάω για σένα! Πάλι χασομεράς και κλαις για τους εχθρούς του Δία! Δεν αντέχετε! Κοίτα, μην κλάψεις και για σένα κάποτε! Δεν αντέχετε αυτό που βλέπω! Τραβάει αυτά που του αξίζουν! Εγώ αυτό βλέπω! Δες του τώρα με λουριά τις μασχάλες! Φτάνει η ανάγκη! Πάψε να σκούζεις! Και θα σκούζω και θα ουρλιάσω αν χρειαστεί! Πέρα κάτω τώρα, στα σκέλια, ανισόδωνε! Κλαψούρης εσύ! Κι άσε με μένα να με θρασείς, τραχείς και βίαιος! Εγώ να πηγαίνω. Όλο του το κορμί παλουκώθηκε γερά. Κάτσε εδώ τώρα και καμάρωνε. Και σ' είπαν Προμηθέα! Εσύ χρειάζεσαι τώρα να Προμηθέα. Ήρθα να συμπαρασταθώ σε φίλο!
μη φοβάσαι. Έταξα σαν τον άνεμο. Ήρθα σε τούτο τον απάτητο γκρεμό. Φροντές χαλίβδινες μας συντάραξαν. Συνταράχτηκαν των σπηλαίων τα έγκατα. Τρομερός ο αχός με μαστίγωσε κατά πρόσωπα. Έταξα σαν τον άνεμο. Νίκησα τους δισταγμούς του πατέρα. Γοργοφτέρουγες άβρες μου οδήγησαν. Φίλος είμαι. Στην πόλη τυχήθηκα στο φτερωτό μου το άρμα. Ήρθα να συμπαρασταθώ σε φίλο. Ήρθα να συμπαρασταθώ σε φίλο. Της πολύτεχνης τη θείος κόρες και του πατρός ωκεανού που με τα κύμητα νερά του σφιχταγκαλιάζει τη γη. Κοιτάξτε, καμαρώστε με τι περώνες βρίσκομαι καρφωμένος σε αυτό το παράγκι. Φρουρός αξιοθρύνητος της ερημιάς. Σε καταστρέφει! Καλύτερα στα βάθη της γης να μ' απόρριχνε. Βαθύτερα κι απ' τον νεκρό κόσμο του Άδη περιγελά. Τώρα σε κοινή θέα εξευτελισμένος κρέμω. Ποιος θεός μπορεί να είναι τόσο σκληρόκαρδος που να γελάει μαζί σου. Ποιο κοιτικός αυτός μαγείριστο κεφάλι. Έναν εκτός κι αν κάποιος βρεθεί και με τη βία την εξουσία του την άπαρτη του αρπάξει. Τα λυσοδεμένα μου πόδια θα προσπέσει τον θεόν ο Πρίτανης. Τη μυστικός της εξουσίας το σκύπτρο θα αποστερηθεί. Τις τρομερές απειλές του δεν τις φοβάμαι εγώ. Κι ούτε με λόγια γλυκά, με μάγια και με ξόρκια πρόκειται εγώ ποτέ το μυστικό να αποκαλύψω. Μέχρι να αναγκαστεί να σπάσει τα άγρια δεσμά μου. Γιατί... Τρομερός είσαι! Τρομερός! Δεν σε λυγίζουν εσένα συμφορές. Δεν σε λυγίζουν βάσανα και η γλώσσα σου. Τρομερή κι αυτή. Κόκαλα τσακίζει. Εμένα όμως μ' ανατριχιάζει ο φόβος. Τρέμω έτσι που τυραννιέσαι. Θα έρθει άραγε κάποτε ο καιρό. Καρδιά, ο γιος του Κρόνου. Το ξέρω πως είναι βάρβαρος ο Ζεύς και έχει στα χέρια του τον νόμο. Όμως θα έρθει η ώρα που θα μετανοήσει. Τρέχοντας θα έρθει σε μένα. Μόλις θα χτυπηθεί κατά κέφαλα η αδυσόπιτη οργή του συντριβή. Όλα θέλω να μου τα πεις. Και πρώτα την αφορμή που βρήκε ο Ζεύς και έτσι άτιμα και σκληρά σε βασανίζει. Μίλα μου ανοιχτά, αν αυτό δε σε βλάφτει. Όλα να μου τα πεις, αν αυτό δε σε βλάφτει. Πονώ να μιλώ γι' αυτά. Πονώ και να σπάλει που τελακώσουν θέλανε για βασιλιά το Δία. Εγώ τότε συνετά σκεπτόμενος πως με μέσα επέσκυντα με βία μόνο και δύναμη την εξουσία θα πάρουν. Εμένα όμως η γέα η μάνα μου που και θέμιδα την ονομάζουν πολλές φορές για τα μέλλοντα μορμήνεψε. Τίποτα δεν μπορείς να κάνεις. Μόνο με τη στρατηγική νυχάς. Στα εξάνα μου, κι αφού συμβώ κατόρθωσα να καταπιεί ο Θεοσκότεινος, δεν εμπιστεύεται. Ακούστε τώρα τι αφορμή βρήκε και με βασανίζει. Αμέσως μόλις κάθισε στου πατέρα του το θρόνο, έβαλε τάξη στην εξουσία, μοιράζοντας προνόμια στον καθένα από τους θεούς.
τους κακόμοιρους όμως τους ανθρώπους. Όχι μονάχα τίποτα δεν έδωσε, αλλά το γένος του σκεφτόταν να τα φανίσει από προσώπου γης και άλλο καινούριο γένος να φυτέψει. Σε αυτό κανείς Θεός δεν αντιτάχθηκε έξω από μένα. Εγώ μονάχα τόλμησα. Εγλίτωσα τους ανθρώπους, αλλά για μένα τον ίδιο ίκτο δεν αξιώθηκα να ειδώ. Μόνο έτσι αλήπητα τυραννιέμαι. Τροπή για το Δία! Το άσπρο Μηθέα! Μακάρι ποτέ μου να μην τα βλέπα! Μα τώρα που τα είδα, τσακίστηκε η καρδιά μου! Έτσι... Έτρεξα, Προμηθέα, κι ήρθα να σε βρω. Μακρύ ταξίδι έκανα, κουραστικό, με τούτο το φτερωτό τετράποδο, που μόνο με τη σκέψη μου το κατευθύνω. Να ξέρεις, εγώ άλλον δεν βάζω πιο ψηλά από σένα. Λοιπόν, ακούω, ποτέ δεν θα βρεις. Αυτό είναι τρομερό. Ως και εσύ λοιπόν ήρθες να δεις την κατάδια μου. Αλλά η τρομερή σου γλώσσα, Προμηθέα, σ' οδήγησε σε αυτή τη συμφορά. Ποτέ σου δεν υποχωρείς και του ουρανού τα σήκωτο το βάρος. Και ακόμα τη σκέα στο τέκνο ο φοβερός τυφώνας. Το είδε και να συντρίβεται. Ξεφύσαγε φόβο και τρόμο απ' τα σαγόνια και εκτόξευε ποταμούς. Τη φορά σου, Προμηθέα, μου έγινε μάθημα. Πήγαινε, φεύγα. Το παχνί του να γυρίσει και να αναπαυτεί. Τα βάθη κλειδώνει ζωντές.
σας τα αφήσω αυτά. Ποιος δεν τα ξέρει. Ήχι. Μέχρι που εγώ τους δίδαξα τις μυστηριώδεις πορείες των άστρων. Και μάλιστα για χάρη τους ανακάλυψα τους αριθμούς, το πιο λαμπρό ταπόκτημα της σκέψης και τις συνθέσεις των γραμμάτων που είναι η μήτρα των τεχνών, για να θυμούνται τα πάντα και τίποτα να μην ξεχνούν. Και πρώτος έζεψα στο ζυμούν για να γλιτώσουν μόχθο βαρύτατο οι άνθρωποι. Χαλιναγώγησα τάλογα και τάζεψα σε άρμα, πηγή πλούτου μεγάλου. Και ποιος άλλος από μένα τους έκτισε καράβια, φτερά να ανοίγουν τα πανιά τους και να αρμενίζουνε στα πέλαγα. Και παραδέρνεις, ξεφρενιασμένος. Μοιάζεις με τον κακό γιατρό που αρρώστησε. Τάχασε και δεν βρίσκει πιο... Κατώ. Τι τέχνες και βοηθήματα τους βρήκα. Το κυριότερο, όταν κάποιος αρρώστενε, τίποτα δεν υπήρχε να τον σώσει. Μέχρι που εγώ τους δίδαξα, ήμερα βότανα να βγουν αληθινά. Και τι σημαίνουν σταυροδρόμια διάφορα και πώς πρέπει να είναι τα σπλάχνα καθαρά, με τι αποχρώσεις για να τα δέχουν τη θεή. Και καθαρά τους εξήγησα τι σημαίνουν της φλόγας τα χοροπηδήματα. Και ακόμα βαθιά κρυμμένη, και είναι πολύτιμη για τους ανθρώπους. Ποιος άλλος μπορεί να πει πως τα... Δεν τον φρόντισες, αβοήθητο στη δυστυχία τον άφησες. Πάντως, εγώ... Ποτέ μη παραλείψω στους θεούς θυσίες, πλάι του πατέρα μου να τίνει τη βλαστημό, την πίστη να κρατώ, ποτέ να μην τη χάσω. Φως, στο φως λουσμένο, με σκέψεις αγαθές. Διαπαντοκράτορα. Αλλά φρίκι με πιάνει να σε βλέπω έτσι να λιώνεις, καθωμένο με σίδερα. Εσύ! Ούτε το Δία δε φοβήθηκες, Προμηθέα. Άκουσες τη φωνή της καρδιάς σου και τίμησες υπερβολικά τους ανθρώπους. Μα κάνε τι να σου προσφέρουν. Δεν βλέπεις πόσο δύναμο και άπραγο είναι των ανθρώπων το γένος. Υφλωμένο και ανίδεο και ροπόδαρα δεμένο σαν τον ήρου σκιά. Ποτέ η φούληση των θνητών δεν θα ταράξει την αρμονία του Δία. Ατρομερά σου παθήματα, θεά. Oh.
τα μάτια μου. Κι αυτός ποιος είναι, για ποιες αμαρτίες παραδέρνει καρφωμένο στο βράχο. Πες μου, σε ποια γωνιά της γης πλανιέμαι η άθλια. Να το πάλι, το φάντασμα του άργου του γίγαντα. Μη μακριά, μακριά! Για Θεά, σταμάτα τον πια! Βλέπω τα χίλια μάτια του. Έρχονται κατά πάνω μου. Αυτόν ούτε νεκρό δεν τον σκεπάζει γη. Αλλά την κακομοίρα εμένα σηκώνεται πεθαμένος και με κυνηγά. Νηστική με σέρνει σαν μουδερές παραλίες και με την κέρινη φλογέρα του αποκοιμίζει. Το μυαλό μου. Τι σου έκανα γε του Κρόνου. Τι αμαρτίες μου βρήκες. Γιατί με έριξες σε τέτοια συμφορά, γιατί. Με τέτοιο τρόμο, ιστρίλατο, έτσι κατάκοπη με τυραννάς. Κάψε με στη φωτιά. Θάψε με βαθιά στη γη. Ρίξε με βορρά στη θάλασσα στα κήτη. Βασιλιά, μην αγνοείς τις ηγεσίες μου. Με ξόντωσε πια η περιπλάνηση. Κι ούτε βλέπω τα πάθη μου να παίρνουν τέλος. Με κέρατα φυτρωμένα στο κεφάλι. Εγώ ιό φωνάζω, μ' ακούς. Πώς να μην ακούω του Ινάχου την κόρη την αλοπαρμένη που ξύπνησε τον έρωτα στου Δία την καρδιά και από το μίσος της Ήρας παραδέρνει του κόσμου τις στράτες. Πώς εσύ το όνομα ξέρεις του πατέρα μου. Πες μου ποιος είσαι. Ταλέπορος εσύ. Για μένα την ταλέπορη τόσα πολλά πως ξέρεις. Ονόμασες τη θεϊκή μανία που με κυνηγά. Που άγρια με κεντά με τρομερές δαγκωματιές. Μαστιγωμένη από την πείνα. Σακατεμένη από την απάνθρωπη οργή της Ήρας. Από όλους τους καταραμένους. Ποιος τα δικά μου βάσανα τραβά. Αλλά πες μου καθαρά, τι είναι να πάθω. Υπάρχει τρόπος. Υπάρχει φάρμακο για μένα. Αν το γνωρίζεις, φανέρωσέ το. Προστάτεψέ με την κατατρεγμένη. Όσα πρέπει να μάθεις, άσε σε φίλους να μιλάς. Αυτόν που έδωσε τη φωτιά στους ανθρώπους βλέπεις μπροστά σου. Τον Προμηθέα. Μέγιστε των ανθρώπων. Άμυρε Προμηθέα. Γιατί έτσι τυραννιέσαι. Τώρα μόλις τους θρύνους σταμάτησα. Δε θα μου κάνεις τη χάρη. Πες μου τι ζητάς. Για όλα θα μάθεις. Εξήγησέ μου. Ποιος σε κάρφωσε στο φαράγγι. Αρκετά σου φανέρωσα. Το δικό μου το κυνηγητό θα τελειώσει κάποτε. Μίλα! Τι με περιμένει ακόμα τη δύστυχη. Καλύτερα να τα γνωρείς παρά να ξέρεις. Μη μου κρύψεις όσα με περιμένουν. Δεν τη ζηλεύω τη χάρη που ζητάς. Μίλα ξάστερα. Γιατί διστάζεις. Για το καλό σου. Μη σου τσακίσω το μυαλό. Μη φοβάσαι για μένα. Αυτό θα με λυτρώσει. Αφού επιμένεις, άκουσε λοιπόν. Όχι ακόμα. Μη
μια μικρή χάρη και για μένα. Από την ίδια πρώτα να ακούσουμε τη φοβερή κακοτυχιά της και τα άλλα που την περιμένουν τις τα λες μετά. Υιό, σειρά σου να τους κάνεις τη χάρη. Πολύ περισσότερο που είναι αδελφές του πατέρα σου. Αξίζει τον κόπο να κλαίει κανείς για την κακοτυχιά του. Θα το ακούσετε. Παρότι ντρέπομαι να μιλώ για τη θεϊκή συμφορά που με βρήκε. Όνειρα έβλεπα συχνά στο παρθενικό μου κρεβάτι που γλυκά μου ψιθύριζαν. Κόρη τρισευτυχισμένη. Γιατί φυλάς την παρθενιά σου ακόμα, ενώ μπορείς να κάνεις γάμο λαμπρό. Ο Δίας, να ξέρεις, είναι τρελός για σένα, θέλει να σ' αποκτήσει. Πρόσεξε, κόρη μου, μην αρνηθείς τον έρωτά του. Μα πήγαινε γρήγορα στα πατρικά σου βοσκοτόπια, εκεί να έρθει να σ' ανταμώσει ο Δίας, να χορτάσει το πόθο του. Τέτοια λόγια κάθε νύχτα με πέδευαν, ώσπου βρήκα το θάρρος να μιλήσω για αυτά στον πατέρα μου. Αμέσως τότε εκείνος στέλνει ανθρώπους στους Δελφούς και στη Δοδόνη για να του πούν τι πρέπει να κάνει, πώς να ικανοποιήσει τους θεούς. Και εκείνοι έφεραν χρησμούς, στριφνούς, με ενίγματα, σκοτεινούς και μπερδεμένους. Κάποτε τέλος έφτασε καθαρός χρησμός που πρόσταζε τον ίναχο να με πετάξει έξω από το σπίτι και από τη χώρα και ανυπεράσπιστη να πλανιέμαι στις άκρες της γης. Γιατί αλλιώς ο Δίας με πειρακτωμένο κεραυνό θα ξεθεμέλιωνε το γένος του όλο. Υπάκουσε ο πατέρας στους χρησμούς του Λοξία. Με πέταξε από το σπίτι και με απόδιωξε, χωρίς κι εκείνος να το θέλει. Ο χαλινάρι του Δία τον ανάγκασε, έτσι βάναυσα να φερθεί. Με ευθύς τότε εμένα, σάλεψε το μυαλό μου. Το πρόσωπό μου χάθηκε. Έβγαλα κέρατα βοδιού και μια μανιασμένη αλογόμυγα. Αγρία με κεντά και με σπρώχνει στα δροσερά νερά της Κέρχνης και στις Λέρνης τις πηγές. Και από κοντά, τέρας τρομερό, της Γαίας ο γιος ο Άργος ακολουθεί τα βήματά μου. Θάνατος όμως ξαφνικά, αναπάντοχος τον βρήκε αυτόν εχάθη. Κι εγώ, αστιγωμένη από τη θεϊκή βουλό μας. Ποτέ δεν φανταζόμουν πως τέτοια λόγια τρομερά θα πλήγωναν την ακοή μου. Ότι τέτοια βάζαλα εγώ, βλέποντας τι σε βρήκε. Αφού λοιπόν πρώτα στραφείς κατά του ήλιου την Ανατολή και περπατήσεις την κακοτράχαλη γη, θα φτάσεις στους Κύθες που είναι τοξότες αλάθευτοι και ζουν περιπλανόμενοι πάνω σε κάρας και παστά μολοστρόγγυλες ρόδες. Μην τους ζυγώσεις, μα παίρνα λαφροπάτη τη βράχο το θαλασσοδαρμένο τα κρογιάλι και φύγε από τη χώρα. Στα αριστερό σου χέρι θα βρεις τους σιδεράδες χάλιβες. Μακριά από δάθους, είναι αγριά άνθρωποι, δεν αγαπούν τους ξένους. Θα φτάσεις ύστερα στον ποταμό υβριστή, όνομα και πράμα. Μην πας να τον περάσεις, γιατί δεν περνιέται. Μόνο σκαρφάλωσε στου Κάφκα σου την πιο ψηλή κορφή, εκεί που θα δεις να βγαίνει λυσασμένο το ποτάμι μέσα από το βουνό. Αφού περάσεις τις ψηλές κορφές που ακουμπάνε στ' άστρα, θα πάρεις το δρόμο του νοτιά μέχρι να φτάσεις στον
αναμαζώνων των ανθρωφάγων το στρατόπεδο. Πρόθυμα αυτές θα σου δείξουνε το δρόμο μέχρι να φτάσεις στο στενό πέρασμα της λίμνης, στον κυμέριο ισθμό. Όσο και να τρομάξεις, κοίτα να βγεις απέναντι στον πορθμό της Μεώτιδας. Θα μείνει για πάντα χαραγμένη στη μνήμη των ανθρώπων αυτή σου η περιπλάνηση. Και το στενό πέρασμα Βόσπορος για χάρη σου θα υποθεί. Βλέπετε λοιπόν πόσο σκληρός και βίαιος είναι σ' όλα του τον Θεόν ο αφέντης. Με τούτη τη θνητή κόρη θέλησε να σμίξει Θεό. Και τούτα που μέχρι τώρα άκουσες. Α, συμφορά που με βρήκε. Τι χτυπιέσαι και δέρνεσαι. Τι θα κάνεις όταν μάθεις τι σε προσμένει ακόμα. Υπάρχουν κι άλλα χειρότερα. Ο Δίνης κι ο Λέθρου, πέλαγος μανιασμένος. Τι θέλω και ζω και δεν γκρεμίζομαι από τούτο το βράχο. Να γκρεμιστώ, να τσακιστώ και μια για πάντα να γλιτώσω. Καλύτερα μια κι έξω να πεθαίνεις. Άρα μέρα και νύχτα να βασανίζεσαι. Σκέψου να σήκωνες τα δικά μου βάσανα. Ούτε καν να πεθάνω δεν μπορώ. Νήτρος. Μέχρι να γκρεμιστεί ο Δίας. Μπορεί ποτέ να γκρεμιστεί ο Δίας. Πολύ θα σ' άρεσε να το βλέπες. Μα αφού από το Δία τυραννιέμαι. Πανηγύριζε λοιπόν. Θα γίνει γρήγορα. Και ποιος θα του αρπάξει της εξουσίας τα σκύπτρα. Μόνος του θα το καταφέρει ο ματαιόδοξος. Με ποιο τρόπο. Αν λέγεται πες το. Θα κάνει γάμο που θα του βγει φαρμάκι. Θεά η θνητή θα πάρει. Ας το αυτό δεν ξεστομίζεται. Κι αυτή η γυναίκα θα τον πετάξει από το θρόνο. Από αυτήν θα γεννηθεί γιος. Πιο ισχυρός από τον πατέρα. Κάποιο δικό σου εγγόνι είναι χρεωμένο. Τι λες. Δικός μου γιος θα σε λυτρώσει. Για τρεις γενιές. Σκοτεινή αυτή η προφητεία. Πού είναι στις δυο υπήρους ανάμεσα. Τραβάς γραμμή κατά τη φλογισμένη Ανατολή. Διαβαίνει στο πλήσμο του πόντου και φτάνει στη Γοργόνια πεδιάδα, εκεί που ζουν οι τρεις αρχαίες γραίες του Φόρκινα οι κόρες και απόκοντα οι τρεις αδερφάδες τους, οι φτερωτές γοργόνες με τα φιδίσια τα μαλλιά, φόβος και τρόμος των ανθρώπων, που έτσι και τις κοιτάξεις μένεις ξερός στον τόπο. Στα λέω αυτά. Και σε εμάς τη χάρη που σου ζητήσαμε. Θα το θυμάσαι. Για να τις αποδείξω όμως ότι γνωρίζω τα μελούμενα. Κι άρχισες απ' τη Βοηδόμηγα κυνηγημένη. Εδώ και εκεί να τριγυρνάς και να ξεχειμονιάζεις. Κάποτε στο μέλλον να το ξέρεις. Το πέλαγος αυτό, Ιόνιο θα το πούνε, για να θυμούνται οι άνθρωποι την περιπνήμα και ακούστε την κατάληξη. Υπάρχει πόλης Κάνοβος στις γης της άκρες, στις εκβολές και στα προσχώματα του Νείλου. Εκεί ο Δίας τελικά πάλι στα συγκαλά σου θα σε φέρει, με γλυκιά επαφή, μόλις η απαλάμη του που θα σ' αγγίξει. Εξουσιάσει την απέραντη χώρα που ποτίζει ο Νείλος. Πέντε γενιές μετά από αυτόν,
50 αδελφάδες, ολόκληρη θηλυκή σπορά, θα καταφύγουν στο Άργος για να γλιτώσουν γάμο με τα ξαδέρφια τους. Εκείνοι όμως ξεφρενιασμένοι από τον πόθο, σαν τα γεράκια που κυνηγούν τις περιστέρες, χυμάνεξο πίσω τους, ζητώντας γάμους άπρεπους. Τους αφάνου παράτολμα, μες στο σκοτάδι της νύχτας, το κάθε θηλυκό κι από έναν άντρα με μάχαιρα δίκοπη θα σφάξει. Και μόνο μια κόρη ερωτοχτυπημένη δεν θα μπορέσει τον άντρα της να σφάξει και θα διαλέξει να την πούνε άνανδρη παρά ανδροφόνα. Από αυτήν θα με ελευθερώσει. Την προφητεία αυτή μου την είπε η μάνα. Ξεχύνεται από μέσα μου η τρέλα! Κλωτσάει η καρδιά, το στήθος μου θα σπάσει! Τα μάτια μου πανικόβλητα στριφογυρίζουν! Άγριο κύμα λύσας, το νου μου ξεστρατίζει! Η γλώσσα μου μπερδεύεται, παραλύει, χτυπιέμαι, δάρνομαι! Χάνομαι! Χάνομαι! Σοφός! Πολύ σοφός ήταν αυτός που πρώτος το σκέφτηκε! Φαντασμένους πλούσιους και ξυπασμένους από παλιά γενιά! Μακριά από μένα, γαμπροί εξ ουρανού. Τρέμω να βλέπω κόρη σαν την Ιώ, έτσι κατατρεγμένη. Θα έρθει η ώρα που θα ταπεινωθεί και από το γάμο που πρόκειται να κάνει θα φάει τέτοια κλωτσιά που δίχως να το καταλάβει θα κρεμοτσακιστεί από το θρόνο. Για να βγει πέρα για πέρα αληθινή η κατάρα που ρίξε ο γεροχρόνος, ο πατέρας του, την ώρα που βρέθηκε πεταμένος ανάσκελα στο χώμα. Κανείς Θεός δεν μπορεί από αυτά να τον γλιτώσει. Έξω από μένα!
σε σένα, τον άσοφο σοφό, τη γλώσσα τη φαρμακερή, που πρόσβαλες τους θεούς και ανέβασες ψηλά τους εφήμερους. Σε σένα, τον κλέφτη της φωτιάς μιλάω. Ο πατέρας προστάζει αμέσως να φανερώσεις ποιος είναι αυτός ο γάμος που όλο μας φοβερίζεις ότι θα τον γκρεμίσει από το θρόνο. Και δεν θέλω μισόλογα να μου τα πεις όλα με τάξη κι ούτε να με κάνεις να πηγαίνω όρχομαι. Το ξέρεις, Προμηθέα, με τεχνάσματα τέτοια δεν ξεγελιέται ο Δίας. Γιωμάτος σεμνότητα και υψηλά νοήματα ήταν ο λόγος σου, όπως ταιριάζει στο δούλο των θεών. Νεόκοπη στην εξουσία και νομίζετε ότι ζείτε σε πύργους άπαρτους ψηλά. Εγώ δεν είδα με τα μάτια. Πίλωτο, κοίτα πού σε κατάντησε. Εσύ ξανα... Καμαρώνεις για τα χάλια σου. Ώστε καμαρώνω. Μακάρι να ειδώ και τους εχθρούς μου να καμαρώνουν έτσι. Και πρώτα εσένα. Φταίω κι εγώ λοιπόν για τη συμφορά που σε βρήκε. Στα καλά σου. Άρρωστος είμαι. Αν είναι αρρώστια τους εχθρούς σου να μισείς. Ακόμα και στις δόξες σου ανυπόφορος θα σου να. Άλλη... Εσένα όμως ο χρόνος δεν σου βάλε μυαλό. Σωστά. Αλλιώς δεν θα μιλούσα τώρα με ένα δούλο. Κατάλαβα. Τίποτα δεν θα πεις για τον πατέρα. Μα δεν σμα κανένα να μ' αναγκάσει ο Δία. Κλαψουρίζω και θα οικετεύω με θηλυκά καμώματα το πιο μισητό μου εχθρό. Δεν σε λυγίζει τίποτα. Ούτε σε μαλακώνει εσένα. Σαν νιώστρο το πουλάρι μασάς τα σίδερα μέσα στο στόμα και τρώγεσαι με τα λουριά. Αλλά μεγάλος ο μόχθος, το κέρδος μηδέν. Αν δεν ακούσεις, δεν στέλωσε τούτο το μαρτύριο. Εκτός κι αν βρεθεί κανένας θεός να μπει στη θέση σου και με τη θέλησή του στον ανήλιαγο άδυνα. Και πρόσεχε, μην ξαναβάλεις την αυθάδεια πάνω από τη φρονιμάδα. Σωστά μου φαίνονται του Ερμή τα λόγια. Τι σου ζητάει? Τι σου ζητάει? Τίποτα δεν σου ζητάει. Να πάψεις πια αυτή σου την αποκοτιά και να φερθείς με σύνεση. Άκουσέ τον. Άκουσέ τον Ερμή. Σοφός εσύ. Μην ξεπερνάς τα όρια. Σε ηγετεύω. Τι σου ζητάει? Τίποτα δεν σου ζητάει. Και σπαλαβομάρες. Τι παραλήρημα ήταν αυτό. Τι τρέλα. Και εσείς που κάθεστε και κλαίτε για την κακή του μοίρα, τσακιστείτε. Χαθείτε από μπροστά μου. Μη σας προλάβει το ανελαίητο μούγκρισμα της βροντής και χάσετε τα λογικά σας. Πώς τολμάς να με τρομοκρατείς με τις βροντές και με τα στροπελάκια! Δεν ανέχομαι να με σπρώχνεις το κακό! Άλλο λόγο! Σοβαρότερο να βρεις για να με πείσεις! Εγώ έμαθα τους προδότες να μισώ! Τίποτα δεν συχαίνομαι όσο την προδοσία! Μαζί του θα μείνω! Κι ό,τι πάθει ας πάθω! Όταν σ' αρπάξει το κακό, θα μείνω! Κι ό,τι πάθει ας πάθω! Μαζί του θα μείνω κι ό,τι πάθει ας πάθω. Μαζί του θα μείνω και όχι. Το εαυτό σου μόνο να κατηγορείς. Μπλέχτηκε στη συμφορά στα δίχτυα αφού ασυγχώρει την βλακεία. Και ό,τι ας πάθω. Μαζί του θα μείνω και ό,τι πάθει ας πάθω. Θάλασσα, ουρανός και γη ανακατεύτηκαν. Πα, φοβερός και τρομερός, χυμάει κατά πάνω μου ο Δίας.